Μιλιούνια, μιλιούνια. Δεν μπορώ να κατσόξω. Κλείνω πόρτες, παραθύρια. Και δεν κάνει ζέστη σήμερα. Να είναι ζέστη, εκατομμύρια. Την περίοδο του αυστηρού lockdown κλείστηκαν στα σπίτια τους, ενώ τις τελευταίες ημέρες δημότες κλείνονται λόγω σφικών. Τόδες τι γίνεται εδώ, δεν μπορείς καθόλου. Δηλαδή κάτι να μυρίσουν πορτοκαλάδα, γαζόζα, κρέας, θα σε φάνε. Άμα μπορούν να κάνουν πράγμα, το κάνουν. Είδα, άμα δεν μπορούν, μα σε φάνε. Είδα. Τώρα πίνετε το καφεδάκι σας, δεν φοβάστε? Τα ίδια δαγιάτινε. Εδώ την σκότωσα, γιατινε. Και όμως αυτές οι εικόνες δεν είναι βγαλμένες από ταινίες περιπέτειας και μυστηρίου, αλλά από την εφιαλτική καθημερινότητα των κατοίκων στα Πάρτυρα και σε άλλα χωριά του Δήμου Μηνώα Παιδιάδας, καθώς πέρα από την οδυνηρή εμπειρία του τσιμπήματος, μπορεί να προκαλέσουν σοβαρά προβλήματα σε άτομα που είναι αλλεργικά. Φοβούμαι να μην με δακάσουν γιατί είμαι αλλεργικός. Με δάκα σφίγα πρέπει να γλακώ στο κέντρο υγείας, ποιος θα με πάει. Πρέπει να έρθουν οι αρμόδιοι. Άνθρωπο δεν θωρείς. Να, είναι υπερφαινόμενο. Νομίζω εγώ ότι επειδή έβρεξε τον Αύγουστο και τα μπέλια θα μας φάνε σφίγγεις. Και έχουν μείνει από εκεί και δεν έχουν από κάπου φωλιά. Γυρίζουν ανεξέλεκτες. Με ζες με σφίγγα. Υγεία, πάντα καλά. Και κάνει κουμάντο πράγμα για τις σφίγγες, δεν μας εφάνε. Δημότες δεν μπορούν ούτε να γευματίσουν στις αυλές των σπιτιών τους, καθώς ένας μεγάλος αριθμός φύκων βρίσκονται σε χρόνο ρεκόρ στα πιάτα και στα πυρούνια τους, ενώ και κατά τη διάρκεια του ρεπορτάζ, δημότες συμπήθηκε από σφίκα. Το φετινό δεν έχει ξαναγίνει. Και δεν μπορείτε ούτε να φάτε, ούτε τίποτα. Πού να κάτσεις, όξα φας να πω μετά, αφού πάνε στο πυρούνι σου. Στο πυρούνι, ναι, εντάξει, να σε δαγκώσει το στόμα, θα φράξουν οι αεραγώσεις. Το κακό έχει παραγίνει με τις φύκες, τονίζουν δημότες, οι οποίοι καλούν τους αρμόδιους να δώσουν λύση στο πρόβλημα, το οποίο φέτος είναι εντονότερο σε σχέση με τα προηγούμενα χρόνια, με ό,τι κινδύνους αυτό συνεπάγεται. Πήγα λοιπόν, άνοιξα και μπήκα μέσα και πήρα κάτι πράγματα που θέλω και έφυγα. Είδα όμως απέξω στην αυλή πολλές φύκες. Υπάρχουν οι άνθρωποι οι οποίοι υποφέρουν από το τσίπι με τις φύκες. Έτσι, πρέπει να πιει ένα κορτιζόνι, χαπάκι ή να έχει κάποιο αν τον δαγκάσει. Εμένα μπορεί να είναι στην κεφαλή μου σίγη και δεν με τα κάνει καμία. Τα έχουμε καλά. Και στο σκαλάνι ο κόμπος έφτασε στο χτένι. Δημότες προσπαθούν με δυσκολία να ταΐσουν ακόμη και τα κατοικίδια τους, τα οποία επίσης κινδυνεύουν, ενώ σύμφωνα με πληροφορίες, δημότης αντέχτηκε επίθεση από σφίκες την ώρα που έβγαζε από το αυτοκίνητο τα ψώνια από το σούπερ μάρκετ.